2016, πάλι μες στο ρυθμό. Θα σου ταχώνω όπως ξέρω μόνο εγώ. Η νεολαία βουτυγμένη μέσα στα σκατά την πνιγιλέρα. Το μόνο που αντικρίζει κάθε μέρα είναι βία, διχόνοια και μίσος. Σταμάτηστε ρε να κλαίτε όλη μέρα. Κι αν με ρωτούσαν γιατί ραπάρω, τους έλεγα γιατί έτσι γουστάρω. Και θέλω να σας τα πω, βγαλμένα τη ζωή βάζω κάθε στίχο για να πετύχω ρε μπρο ριχτό. Σκάει το κρου φορτσάτο, άχαστο εμψυχώ δίπλα στη λάτο. Και αυτό το πρωινό πάλι το δίνω τραπεδάτο. Κάθε φορά πιο ομό και πιο αναζωογονητικό, για να αφομοιώνεστε καλά μες στο ρυθμό. Ακούστε με ρε λέσα, γιατί άμα πετύχω θα μ' ακούτε σνιφάροντας πρέζα. Όπως οι φύλαχοι του Ηρακλή στην εξέδρα, τα συνθήματα τους μιλάνε μόνο για ναρκωτικά παραμιλάνε. Που στο μάτι κινούν τα νήματά μας ως εδώ. Δεν ακολουθούμε πλέον τα βήματά σας, μα το Θεό. Εν έτη 2016 δεν υπάρχει για εργασία θέση. Γιο, πάνω από 20 ευρώ για έγχρωμα βιογραφικά. Όμως τα αρχίδια μου μαγκά τα πιάνω σταθερά. Μην κάνεις έτσι ρε μαν, μου λένε κομπλεντάν. Θα βγάλω κι αυτό το Σαββατοκύριακο Αρντάν. Άκου ρε μπρο, τι θα σου πω. Για χθες το βράδυ 30 του Μάη, τον Ολυμπιακό να γαμάει. Σαν το τρελό έχω καβλώσει και προκαλώ πανικό. Κοιτάζω την τύπη και βλέπω το Διαμαντίδη το Θεό να λέει αντίο σε αυτό το λαό και ευχαριστώ. Που Βασίλη και Δημήτρη τους είδα και τους δυο να γαμάνε Ελλάδα και εξωτερικό. Σαν το Family Guy, κάθε κουπλέ και νέο επεισόδιο. Όταν έχω όρεξη ραπάρω δίχως όριο. Διόρθωση δεν υπάρχει πάνω στο τετράδιο. Μπορώ να συνεχίσω να το κάνω μέχρι αύριο. Τώρα που μου δεν έχει γίνει μορφή, γι' αυτό και με ρωτάνε πολύ τι έχω πιει για MTV. Κρατά την αξία σου σταθερή, στα θέλω και τα όνειρά σου κάνε επιδρομή. Μην ακούς τι σου λένε αυτοί. Ακούστε τώρα εσύ.